Εσύ. Έχεις σκεφτεί τι ωραίο που θα ήταν να έχεις ένα παθητικό εισόδημα, εβδομάδα, μήνα, να συμπληρώνεις το εισόδημά σου ή και να γίνει και κύριο εισόδημά σου. Να μην εξαρτάσαι μόνο από τη δουλειά σου και μετά, άμα θα πάρεις σύνταξη που θα πέσει ο μισθός, η σύνταξη θα είναι χαμηλότερα το μισθό, να μπορείς να ζεις αξιοπρεπώς και καλύτερα ακόμα. Γίνεται χωρίς να έχεις ακίνητα, χωρίς να έχεις καταθέσεις, χωρίς να έχεις δουλειά από τον μπαμπά ή τη μαμά. Γίνεται. Γίνεται. Πώς γίνεται? Απλά τα πράγματα. Απλά πρέπει να ξέρεις πώς να τα κάνεις. Κυματική ανάλυση, επιλογή μετοχής, βλέπεις πότε γυρίζει προς τα πάνω η τιμή και options. Πωλήσεις options όμως. Όχι αγορές που διαφημίζουν από εδώ και από εκεί, που είναι στην ουσία ρισκαδόρικα, στοιχήματα και τζόγος σε μεγάλο βαθμό. Όχι μόχλευση, πωλήσεις options. Μπάνκα, γίνεσαι η μπάνκα. Και κάθε εβδομάδα πέφτει το παραδάκι. Κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα, ανάλογα με τη λήξη του option. Κάθε εβδομάδα το παραδάκι. Καλά δεν είναι? Καλά είναι. Να δεις πώς. Για πάμε να δούμε λίγο στη Daily Trade, στο λογαριασμό μου, τι γίνεται. Πάμε να δούμε τι έγινε αυτό το μήνα. Για μισό λεπτό να το βάλω πάνω. Βλέπουμε λοιπόν από 6 Γενάρη και μετά 23, είναι δολαριάκια, 23 δολαριάκια, ξανά 23 και 12 και 13 και 65 και 19 και 17 και 21 και 8 μέχρι στιγμής. Αν τα αθροίσεις όλα αυτά μαζί, μας κάνουν 225 δολάρια. Ψέματα, 220, έκανα λάθος. Δεν μας έχει η Daily Trade το σύνολο, τα προσθέτουμε με κομπιουτεράκι. Αλλά 220 δολάρια σε λιγότερο από μήνα. Μην τα βλέπεις κόκκινα και μπερδεύεσαι. Δεν είναι χασούρα. Είναι κόκκινα γιατί είναι πωλήσεις. Πωλήσεις option, λέει sold. Αυτό που σε νοιάζει είναι το amount, που είναι θετικό. 8, 21, 17 κλπ. Αυτά όλα είναι δολαριάκια που μπαίνουν στο λογαριασμό σου κάθε φορά που πουλάς. Γιατί εσύ σαν πολιτής τσεπώνεις παραδάκι. Δεν πληρώνεις. Πληρώνεσαι για να πουλήσεις. Και ξέρεις και κάτι. Πουλάς ό,τι θέλεις εσύ. Δεν σε υποχρεώνει κάποιος να πουλήσεις κάτι συγκεκριμένο. Εσύ επιλέγεις τι θα πουλήσεις. Σκέψου το. Και για να μην το ξεχάσω, δεν είμαι επενδυτικός σύμβουλος. Ήμουνα παλιά, αλλά πέρασε πενταετία και έχει λήξει και βαρέθηκα να τα ανανεώσω. Οπότε, για να είμαστε εντάξει, δεν είμαι επενδυτικός σύμβουλος και ό,τι βλέπετε σε αυτό το βίντεο και βέβαια και σε όσα θα ακολουθήσουν είναι προσωπικές απόψεις μου και μόνο, δεν αποτελούν επενδυτική συμβουλή και είναι μόνο για εκπαιδευτικούς και ψυχαγωγικούς λόγους. Εάν λοιπόν σε ενδιαφέρει να μάθεις περισσότερα για το πώς μπορείς και εσύ να ανοίξεις έναν επενδυτικό λογαριασμό στα options και να ενισχύσεις το εισόδημά σου με παθητικό εισόδημα μήνα-μήνα, εβδομάδα-εβδομάδα μέσα από τις πωλήσεις options, στείλε μου στο email που θα δεις στα σχόλια αυτού του βίντεο το όνομά σου και το τηλέφωνό σου και θα επικοινωνήσουμε για περισσότερες πληροφορίες. Και φυσικά μην ξεχάσεις να πατήσεις το like και να γίνεις συνδρομητής στο κανάλι για να λαμβάνεις ενημέρωση για τα επόμενα βίντεο. Είμαι ο Γιώργος Παπαζαφύρης από το κανάλι Elliot Wave Greece στο YouTube. Σας ευχαριστώ όλους που με ακούσατε. Καλή συνέχεια σε όλους.